Εγώ είπα ότι το παιχνίδι αυτό είναι πολύ φιλικό. Έτσι, πολύ, έτσι, ο Σάντος μάλλον πολύ στο φιλικό το πάει. Και αυτό μου το απέδειξε περίτρανα στο δεύτερο ημίχρονο όταν έβγαλε και τον Μπακαγιώκο για να βάλει τον νεαρό Αθανασιάδη. Τον Αθανασιάδη όπου αν βάλει Μπραντεφέρ με την κόρη μου την Ευγενία πιστεύω θα τον πάρει στα σημεία. Στον Μπραντεφέρ. Δεν έχει σημασία. Τι είναι σημασία μωρέ τώρα, μωρέ, τεχνική. Η τεχνική με τη δύναμη δεν έχει καμία σχέση. Θα τον κλάσει ο Αβραάμ Παπαδόπουλος, θα του έρθει αιμόπτηση. Ναι, άσε τώρα. Και να το δώσει δύο σακούλες και κάνει με το Παπαδόπουλος δεν θα μας πεις. Όπως έκανε πέρυσι στην Λάρισα. Ποιος Παπαδόπουλος, στο 4-3. Στο 70 απόδοση. Ρε φίλε, στο 0-3 σου λέω, εγώ και στο 0-2. Δεν σου λέω στο 4-3. Έλα μωρέ τώρα, τρέγια τώρα είσαι σοβαρός τώρα. Δηλαδή τι πρέπει να ακούμε αυτά που λες και να τα υιοθετούμε κιόλα. Μην το υιοθετήσεις, για να το εσύ, τι να σε κάνω. Τη δικιά μας γνώμη. Τι γνώμη. Ότι βάζει το Καραϊσκάκι στο 84 τον Αθανασιάδη να γυρίσει το μάτς. Βέβαια. Εντάξει, συγχαρητήρια. Καλά κάνουν οι άλλοι και λένε φιλικό παιχνίδι. Τόσες εκπομπές δεν φωνάζαμε να βάλει δεύτερο επιθετικό. Έλα τώρα, μωρέ, πήγες να χτυπήσεις εσύ το μάτς στον Ολυμπιακό. Εσύ είσαι πιο ικανός προπονητικά από τους άλλους. Τι δεν κάνω, λέω. Τι δουλειά έχω εγώ με την προπονητική, ο Σάντος είπε 600 το χρόνο, εγώ κάνω διαφημίσεις για να πάρω λεφτά. Άρα δεν μπορείς να τοποθετήσεις στα προπονητικά. Τι προπονητικά, τι είπα, εσύ είσαι προπονητής ή υδραυλικός. Είσαι υδραυλικός. Πέρσι που έμεινες στο Σάντος τι ήσουν, προπονητής. Υδραυλικός είμαι, αλλά μπορώ να έχω την προσωπική μου γνώμη. Και εγώ είμαι τρελός και έχω τη δική μου άποψη, δηλαδή θα μου στερήσεις εμένα την άποψη. Ότι είσαι τρελός είσαι σίγουρα. Δεν έχει τη μαγκιά και το αντρελίκι που έχει ο Γκαρσία. Ο Γκαρσία πήγε κρυφά, ενώ ο Γκαρσία δεν πήγε καθόλου. Αντίπαλος. Τώρα μισό λεπτό να τελειώσω. Ο Κοβάσεβιτς να πω ότι απέδειξε για άλλη μια τώρα θα τα πω. Η Ξάνθη είναι που σφάχτηκε. Αντίπαλος του Ολυμπιακού φέτος ποιος είναι? Η Ξάνθη που σφάχτηκε, τρέγια. Ο αντίπαλος σφάχτηκε. Ξέρω να πάει και να είσαι αυτή. Κοίταξε, η Ξάνθη η οποία παίζει με σένα αντίπαλο του Μαυτόνα. Η αντίπαλη του Ολυμπιακού. Ναι, μισό λεπτό, η αντίπαλη του Ολυμπιακού. Πες και για την Ξάνθη. Τι να πει για την Ξάνθη. Δεν είδες την Ξάνθη. Δεν είδα, ρε φίλε. Την ανταγωνίστρια. Ποια είναι ανταγωνίστρια? Σταυρίδης. Ανταγωνίστρια του Ξάνθη είναι και του Πάου και του Ολυμπιακού. Ναι, βέβαια. Η Ξάνθη. Η Ξανθούλα. Την Ξάνθη την κερδίσει η Ξανθούλα. Την Ξάνθη την κερδίσει απέναντι εις βάρος της ανύπαρκτο. Την ακυρώνει γκολ κανονικό. Τον άλλον offside παίρνα. Καλά, ο άλλος έχασε η Ξανθούλα δεν μιλάει σαν για την Ξάνθη τώρα. Θεσσαλονίκη δεν μιλάει για την Ξανθούλα τώρα. Δεν βάλαμε το Δάρλα τώρα, μην τον αγριεύεις. Εγώ σαν Παοξής είμαι πολύ περήφανος για αυτή την ομάδα που έχω, γιατί έχω κακαλάτους παίκτες. Τι έχεις λέει? Κακαλάτους. Έτσι, έχω αρσενικούς παίκτες. Ο προπονητής του Κακαλάτος. Δεν φοβάμαι τίποτα. Και ο προπονητής είναι Κακαλάτος, ξέρει πάρα πολύ καλά τι κάνει. Βέβαια. Έβαλε τώρα ένα πατζί στο Τζόρτζεβιτς, βέβαια ξέρει. Στη 10η αγωνιστική έκανε την πρώτη ήττα μέσα στο Καραϊσκάκι και το Ολυμπιακό. Δεν τρέχει τίποτα. Παίρναν και τηλέφωνο ταξίδες, συγγνώμη σε διακόπτω, που λέγανε πότε έρχεται η αποστολή για να πάω στο αεροδρόμιο. Μετά την ήττα. Το ξέρετε αυτό. Ο Βαλαβανίδης, που βγαίνει με τον Βαλαβανίδη, ο προπονητής. Ο Αστέρας έβαλε τον γκολ και είχε μια ευκαιρία από ανάποδο φάουλ. Από ανάποδο φάουλ. Αυτό που λέμε, που έσαι στο 88 τέτοιο, ο Σιφάκης. Δεν νομίζω να έκανε άλλη ευκαιρία. Αυτό να μου πούνε οι Αριανοί. Πες μας άλλη ευκαιρία. Αυτό να μου πούνε οι Αριανοί. Να μου πούνε οι Αριανοί που είχαν το σέντερφορ το δεύτερο, δύο σέντερφορ κόκκε με Βλόνταρτσικ. Αν τραυματιζόταν ή κουραζόταν που κουράστηκε ο Βλόνταρτσικ, να μας πούνε οι Αριανοί που ήταν ο σέντερφορ στον πάγκο άλλος. Κατάλαβες τι γίνεται. Ένας μου λέει τώρα ένας φίλος. Είσαι καλά. Βάλε. Τι να βάλω, τι είμαι χολύπτης, είμαι μόρε. Τι θες? Βάλ' το ρε τρέγια. Ας το βάλω, άντε. Δεν στο έβαλα καλά, περίμενε. Έλα τώρα. Στο βάλω από εδώ. Βάλω το καλά. Εντάξει ρε. Εντάξει. Πάμε γραμμές. Να κάνουμε υποχρεώσεις. Άντε ρε να φαίνεται για. Άντε ρε κουλτουριάρη. Να δεις φίλε, ο Ραπτόπουλος είναι ανεξάρτητος. Μεμονωμένος. Γεια σου φίλε, ναι. Ηρακλειδέας είμαι. Μπράβο, συγχαρητήρια. Διώξτε τον προπονητή σήμερα. Έλα. Διώξτε τον προπονητή και πάρτε προπονητή σήμερα.